Καλώς ήρθατε στο Workplace Trauma Podcast, ένα podcast που εστιάζει στο εργασιακό τραύμα των γυναικών στην Ελλάδα και στόχο έχει να δώσει φωνή στις γυναίκες που έχουν βιώσει οποιαδήποτε μορφή εργασιακού τραύματος. Με αφορμή την 25η Νοεμβρίου, την Παγκόσμια ημέρα για την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών, στο σημερινό επεισόδιο του Workplace Trauma Podcast θέλουμε να μοιραστούμε ιστορίες που φωτίζουν μια σκληρή πραγματικότητα για πολλές γυναίκες στον εργασιακό τους χώρο. Ιστορίες γυναικών που υπήρξαν θύματα κάποιας μορφής βίας, κατήγγειλαν το περιστατικό, αλλά το σύστημα και ο ίδιος ο χώρος εργασίας τους αδιαφόρησαν. Αυτές οι ιστορίες απαντούν σε ένα συχνά ακουσμένο ερώτημα: γιατί δεν το κατήγγειλαν, και αποκαλύπτουν την αδικία και την αδράνεια του συστήματος που αφήνουν τα θύματα εκτεθειμένα χωρίς κάποια μορφή υποστήριξης. Γιατί δεν το κατήγγειλαν, γιατί δεν μίλησαν, γιατί δεν έφυγαν, γιατί δεν αντέδρασαν με τον ίδιο τρόπο όπως οι θύτες τους, οι θύτριές τους, γιατί. Σήμερα θα διαβάσουμε ορισμένες ιστορίες όπου αναφέρθηκαν τα περιστατικά βίας στο χώρο εργασίας και θα σχολιάσουμε συνολικά στο τέλος. Trigger warning, περιστατικά βίας. Δούλευα σε πολύ γνωστή πολυεθνική εταιρεία εξυπηρέτησης και τηλεπικοινωνιών. Ένας από τους συναδέλφους που εκπαίδευα άρχισε να μου στέλνει μηνύματα και στη δουλειά και εκτός και να με παρακολουθεί. Αφού με περίμενε να σχολάσω μία μέρα από τη βάρδιά μου, με ακολούθησε στη στάση του λεωφορείου και άρχισε να λέει ότι ξέρει ότι και εγώ τον θέλω και να μην το παίζω δύσκολη. Τότε άρχισα να του φωνάζω να με αφήσει ήσυχη και να μην μπει στο λεωφορείο μαζί μου γιατί θα κάνω φασαρία. Την επόμενη κιόλας ημέρα πήγα στο HR της εταιρείας και ενημέρωσα λεπτομερώς. Φυσικά δεν έγινε τίποτα. Ενημέρωσα πολύ κόσμο για αυτό που μου συμβαίνει, για να τον ξεμπροστιάσω, να δω αν το έχει κάνει και σε άλλες κοπέλες. Φυσικά το άκουσαν και το παραδέχτηκαν και άλλες κοπέλες που στις έκανε τα ίδια. Δεν τον απέλυσαν γιατί είχε κάποιο συγκεκριμένο προσόν που τον χρειάζονταν εκείνη τη στιγμή στην εργασία ως δικαιολογία. Από τότε άρχισα να νιώθω ανασφάλεια στο γραφείο και να μην θέλω να πηγαίνω. Με έβρισκε μόνη μου και μου μιλούσε. Άρχισε να με πλησιάζει και εμένα και τους γνωστούς μου. Ακόμη και οι συνάδελφοι που έκανα παρέα υποτιμούσαν το γεγονός και με έλεγαν υπερβολική. Αναγκάστηκα απλά να το κάνω block από παντού γιατί μου έστελνε μηνύματα συνεχώς. Τελικά άρχισε να παρενοχλεί πολλές κοπέλες και εφόσον μαθεύτηκε, τελικά εξαφανίστηκε από τη συγκεκριμένη εργασία από δική του επιλογή, χωρίς να του γίνει καν κάποια σύσταση. Πάμπολα τέτοια περιστατικά συνέβησαν στη συγκεκριμένη εταιρεία και το HR δεν στήριξε ποτέ τα θύματα. Πέρυσι, στην εταιρεία που ήμουνα, ο μάνατζερ, γενικά τέρμα σεξιστής, ρατσιστής και όλα, έλεγε άπειρα σχόλια, αλλά είχα ανάγκη τη δουλειά και δεν μιλούσα. Και μια μέρα ζήτησα άδεια τον Μάρτιο για τον Αύγουστο για το γάμο της μαμάς μου. Και εκείνος έσπηρε την αίτηση άδειάς μου, την πέταξε στο πρόσωπό μου και είπε: άδεια θα πάρεις μόνο όποτε σου πω εγώ. Όταν το ανέφερα στους ανωτέρους μου, μου είπαν: δεν μπορούμε να τον απολύσουμε, φέρνει τα περισσότερα χρήματα στην εταιρεία. Δούλευα σε παιδική κατασκήνωση και ένας συγκεκριμένος εργάτης ερχόταν και κοιτούσε από τα παράθυρα όταν αλλάζαμε, ή ερχόταν στα ντουζ όταν κάναμε και ψιθύριζε άσεμνες κουβέντες. Όταν το ανέφερα στον πρόεδρο της κατασκήνωσης τι συμβαίνει και ότι ανησυχώ και για εμάς τις εργαζόμενες, αλλά κυρίως για τα κοριτσάκια κατασκηνώτριες, είπε πως σιγά συμβαίνουν αυτά και ότι θα του πει απλά να μην ξαναπεράσει από κοντά μας. Φυσικά, ο εργάτης συνέχισε να περνάει και να κάνει πάλι τα ίδια. Καλησπέρα σας. Το 2015 δούλευα σε ένα από τα μεγαλύτερα beach bar του Αλήμου, σερβιτόρα στο Πόστο. Είχα ένα τραπέζι με Γερμανούς τουρίστες, όλοι άνδρες, οι οποίοι από τις 12 το μεσημέρι πίνανε αλκοόλ σαν να μην υπάρχει αύριο. Στις 7 το απόγευμα, που ξεκινούσε η βαρδιά μου, τους είχα στο πόστο μου. Εκεί ξεκίνησαν τα δικά μου βάσανα, διότι 3 Γερμανοί από αυτή την παρέα ξεκίνησαν να συμπεριφέρονται υπερβολικά ανάρμοστα. Με φώναζαν με πρόθεση να παραγγείλουν και ενώ ο ένας με απασχολούσε, οι άλλοι 2 προσπαθούσαν να με φωτογραφίσουν με τα κινητά τους κάτω από τη φούστα μου. Ζήτησα από το ένα αφεντικό μου να με αλλάξει πόστο και αρνήθηκε. Ξαναπήγα πίσω στο πόστο μου. Σε κάποια στιγμή, ένας από αυτούς τους 3 με ρώτησε κιόλας πόσα βγάζω στη βαρδιά μου και ότι θέλει να με πάρει στο ξενοδοχείο του με 500-600 ευρώ μαζί με τους φίλους του, καθώς μου κράταγε τον μπράτσο σφιχτά και ο άλλος φίλος του κόλλησε από πίσω μου. Άρχισα να φωνάζω να με αφήσει και έτρεξα πανικόβλητη και κλαίγοντας μέσα στο γραφείο των αφεντικών μου. Ζήτησα από το άλλο αφεντικό, που είναι πιο άνθρωπος και έχει κόρες, να με αλλάξει πόστο. Δυσανασχέτισε, αλλά με άλλαξε. Εκείνο το βράδυ, θυμάμαι, πλήρωσα όλα μου τα tips και το μεροκάματό μου για να γυρίσω σπίτι μου με ταξί αντί για τραμ, γιατί φοβόμουν μη μου την είχαν στημένη πουθενά αυτοί οι Γερμανοί. Ακόμα θυμάμαι πόσο φοβισμένη ήμουν.
Την επόμενη μέρα που πήγα για δουλειά, το αφεντικό που είχα ζητήσει να με αλλάξει πόστο στην αρχή και αρνήθηκε, μας μάζεψε όλο το προσωπικό του σέρβις και μπροστά σε όλους άρχισε να μου φωνάζει για το πόσο κακή σερβιτόρα είμαι, που δεν μπορώ να διαχειριστώ μεθυσμένο πελάτη, πως οι Γερμανοί κάνανε λογαριασμό πάνω από χιλιάρικο και παρεπονέθηκαν κιόλας για την κακή εξυπηρέτηση και το πόσο αγενής ήμουν. Θυμάμαι του απάντησα ότι εάν ήθελα να εργαστώ σαν κάτι άλλο, θα είχα πάει στη Ζιγκρού. Δεν με απέλυσαν, αλλά μετά από εκείνη τη μέρα μου έδιναν τα χειρότερα πόστα στο μαγαζί και με είχαν σε blacklist. Εργάζομαι τον τελευταίο καιρό ως τηλεφωνήτρια στην υπηρεσία του 112 μέσω γνωστής εταιρείας τηλεπικοινωνιών για λογαριασμό της πολιτικής προστασίας. Τα περιστατικά σεξουαλικής παρενόχλησης είναι αλλεπάλληλα και υπεράριθμα. Κανείς δεν μας προστατεύει. Τα παραβατικά άτομα εξακολουθούν να εργάζονται χωρίς καμία επίπτωση μετά από πολλαπλές καταγγελίες και μάλιστα στις ίδιες βάρδιες με τα θύματά τους. Εγώ η ίδια υπήρξα θύμα τέτοιων συμπεριφορών και παρότι το κατήγγειλα επανελειμμένα και εγώ και άλλοι συνάδελφοι, εξακολουθώ να βρίσκομαι κάθε μέρα στην ίδια βάρδια με τον παραβιαστικό χωρίς να έχει αλλάξει το παραμικρό. Στην υπηρεσία έκτακτης ανάγκης εκτιλήσονται τα ίδια περιστατικά για τα οποία καλούν τη γραμμή δεκάδες γυναίκες καθημερινά. Ελλάδα 2024. Νομίζω ειδικά η τελευταία ιστορία ήταν κάπως έτσι αρκετά μεγαλοχαστούκι. Όλες δηλαδή, αλλά και στην τελευταία ιστορία που δείχνει ότι μια κρατική δομή η οποία είναι φτιαγμένη ακριβώς για αυτό το λόγο δεν είναι ικανή να προστατεύσει τα άτομα που εργάζονται εκεί πέρα από μια τέτοια συμπεριφορά είναι κάπως συγκλονιστικό για μένα. Και νομίζω συνοψίζει όλες τις ιστορίες μαζί, διότι μιλάμε για αναφορές, για καταγγελίες, για ένα σύστημα το οποίο βρίσκεται σε αδράνεια, βρίσκεται σε αμηχανία ενδεχομένως πολλές φορές, σε ένα σύστημα το οποίο δεν μπορεί ούτε το ίδιο να καταλάβει τον εαυτό του, διότι μπορεί να λέει ότι από τη μία είμαστε εμείς ως σύστημα που θα προστατεύσουμε, είτε μέσω του HR και ακόμα περισσότερο μέσω της κρατικής υπηρεσίας που ο ρόλος της, ένας βασικός της ρόλος, είναι ακριβώς αυτός. Σκέφτομαι έτσι και επειδή το συγκεκριμένο επεισόδιο έγινε με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα για την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών, πόσο πιο δύσκολα και πόσο πιο βαριά είναι τα περιστατικά τα οποία αναφέρονται στην ενδοοικογενειακή βία, κάτι το οποίο εμείς δεν το ακουμπάμε σε αυτό το podcast, αλλά και τι προεκτάσεις έχει αυτό στην εργασία. Ειδικά στην μία από τις ιστορίες τις οποίες διαβάσαμε, είδαμε ότι το άτομο αυτό έχει επαναλάβει τη συμπεριφορά αυτή στον εργασιακό του χώρο, που ουσιαστικά υπάρχει και ένα μεγαλύτερο πρέπει. Δεν έχουμε τόσο μεγάλη ελευθερία, θεωρώ, στην εργασία μας όσο έξω από αυτήν. Και κάπως νιώθω ότι αυτό αντικατοπτρίζεται πάρα πολύ συχνά. Ένα άτομο που έχει μια τέτοια συμπεριφορά σπάνια την έχει μόνο μία φορά. Συνήθως επαναλαμβάνεται. Συνήθως έχει και άλλα θύματα. Δεν είναι μόνο ένα το θύμα. Είτε είναι μέσα στην εργασία, είτε είναι έξω από την εργασία. Βέβαια. Και επίσης, πολλές φορές αυτό το οποίο παρατηρούμε είναι ότι θύτες, θύτριες μέσα στο ίδιο τους στο οικογενειακό περιβάλλον μπορεί να παρουσιάζουν μια κακοποιητική συμπεριφορά, να βγαίνουν έξω και να τους βλέπει ο κόσμος με τα μάτια ως τα καλύτερα παιδιά και αντιστρόφως άνθρωποι στον εργασιακό τους χώρο να είναι τέρατα και μέσα στο οικογενειακό τους περιβάλλον να τους βλέπει η οικογένεια ως τα καλύτερα παιδιά. Αυτό από την δική σου την εμπειρία και από τη δική σου τη θέση ως ψυχολόγος, πώς θα το σχολίαζες? Εγώ αυτό το οποίο βλέπω πάρα πολλές φορές είναι το ότι υπάρχει μέσα το σαδιστικό στοιχείο και απαντώ σε αυτό που λες το πώς πάει ο άλλος ή η άλλη σε ένα πλαίσιο όπως είναι το εργασιακό που θεωρητικά θα έπρεπε να πάει πιο πολύ με τους τύπους και όμως δείχνει σαν να μην φοβάται. Και αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι σε αυτές τις περιπτώσεις καμιά φορά ο φόβος, να το πω διαφορετικά, η πιθανότητα ή το άγχος ότι μπορεί να υπάρξουν συνέπειες είναι και αυτό που τρέφει τέτοια άτομα. Αλλά και ακόμα παραπάνω η γνώση το ότι μπορεί αυτό το άτομο, ο θήτης ή η θήτρια, να κάνει ό,τι κάνει, να κακοποιεί, να χειραγωγεί, να το βλέπουν οι άλλοι, οι άλλες και να μην μπορούν να κάνουν τίποτα επειδή, για παράδειγμα, όπως είπε σε μια ιστορία η κοπέλα, θεωρούνται αναντικατάστατοι ή αναντικατάστατες. Πόσο μεγάλη αίσθηση εξουσίας έχει όλο αυτό. Στο μεταξύ, συνήθως, και εδώ επέτρεψέ μου να χρησιμοποιήσω περισσότερο το αρσενικό γένος, είναι ο θήτης. Και συνήθως ο θήτης, όχι πάντα εννοείται, έχει και κάποια θέση εξουσίας, κάποια ανώτερη θέση μέσα στην εταιρεία. Σύμφωνα με τις έρευνες υπάρχει αυτή η ιεραρχία όταν υπάρχουν τέτοιες συμπεριφορές. Είναι δύσκολο δηλαδή να φύγει από τη θέση του αυτό το άτομο. Και εμένα μου φαίνεται λίγο αστείο γιατί στον κόσμο του HR μιλάμε για όλες αυτές τις πολιτικές
που έχουν να κάνουν με τη βία και την παρενόχληση στο χώρο εργασίας, που έχουν φτιαχτεί συστήματα και αναφορές. Και όταν τελικά τα θύματα βρίσκουν το θάρρος και κάνουν αυτές τις καταγγελίες, επειδή μπορεί να αφορούν ένα πολύ κέριο άτομο μέσα, δεν γίνεται τίποτα. Και ίσα ίσα βρίσκεται ένας τρόπος, καλός ή κακός, και είτε θάβεται το περιστατικό, που αυτό δημιουργεί πολύ μεγαλύτερη ανασφάλεια στα θύματα, είτε πολλές φορές βλέπουμε να στρέφεται και εναντίον για μια ακόμη φορά των θυμάτων μέσα στην εργασία. Και μιλάω για τις μεγάλες εταιρείες. Δεν συζητάω καν τον κλάδο της εστίασης, που σύμφωνα και με την έρευνα που είχε κάνει το Women on Top με την ActionAid, έχει τα μεγαλύτερα ποσοστά σεξουαλικής παρενόχλησης μέσα και γενικότερα βίας, γιατί είναι πολύ πιο άμεση η επαφή. Πιο μικρές οι οικογενειακές επιχειρήσεις και καταστήματα. Μα να σου πω κάτι, Ραφαέλα. Έρχεται λοιπόν ο θήτης ή η θήτρια και καταγγέλλεται. Και ας υποθέσουμε λοιπόν ότι κάνει όντως κάτι το HR και απομακρύνεται, θα πω εγώ. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό το άτομο θα πάει σε μια άλλη εταιρεία. Θα ξεκινήσει πάλι κατά πάσα πιθανότητα ως καινή σελίδα για αυτή την εταιρεία σε σχέση με τις συμπεριφορές που μπορεί να είχε. Όπως είπες και εσύ, μάλλον θα τις επαναλάβει. Και πιθανόν αυτή τη φορά να είναι και πιο καλυμμένες. Και ποια είναι η λύση τότε, Ευρακλειάνθη? Τι πρέπει να γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους που έχουν τέτοιες συμπεριφορές? Τι πρέπει να κάνουμε για να νιώθουμε, και όταν λέω νιώθουμε βάζω και όλες τις γυναίκες και γενικότερα τις θηλυκότητες μέσα, πιο ασφαλείς? Νομίζω ότι την απάντηση τη δίνουν όλες αυτές τις ιστορίες. Και η πραγματικότητα είναι ότι ό,τι και να κάνουμε, καμιά φορά είναι και αδύνατο να μπορέσουμε να έχουμε ένα παντού, μάλλον να το πω καλύτερα, περιβάλλοντα, εργασιακά περιβάλλοντα, τα οποία δεν θα έχουν μέσα τέτοιες συμπεριφορές. Εγώ αυτό αρνούμαι να το δεχτώ. Το καταλαβαίνω αυτό. Και δεν λέω το ότι δεν θα έπρεπε οι κρατικές δομές ή αν θέλεις ο νομοθέτης να βρει τρόπους ώστε να είναι όσο πιο μειωμένες γίνονται τέτοιες συμπεριφορές. Και όχι περιοθεωριοποιώντας απαραίτητα τους κακοποιητές, διότι και πάλι ξέρουμε ότι η περιοθεωριοποίηση πάλι μπορεί να οδηγεί και σε χειρότερα αποτελέσματα. Αλλά το να βρεις και έναν τρόπο λίγο, και θα σε παραπέμψω έτσι ένα από τα αρχικά μας επεισόδια. Κάπως όπως γίνεται και σε κάποια σχολεία Σκανδιναβία, που ουσιαστικά δεν περιοθεωριοποιείται το άτομο το οποίο φέρει τις κακοποιητικές συμπεριφορές, αλλά η ομάδα, μαζί φυσικά με τους απαραίτητους συντονιστές, έρχεται όλο αυτό κάπως να το επιλύσει, να το μαλακώσει, να βρει έναν τρόπο να το διαχειριστεί και να γίνει και κατανοητό από το εκάστοτε κακοποιητή ή κακοποιήτρια το τι κάνει, τι συνέπειες έχει γι' αυτό και το τι μελλοντικές συνέπειες πιθανόν να έχει. Εγώ, κλείνοντας αυτό το επεισόδιο, θέλω να πω ότι ελπίζω σε μια στιγμή σε αυτή την ιστορία που γράφεται να μην υπάρχει ανάγκη για τη συγκεκριμένη Παγκόσμια ημέρα, και όλοι οι άνθρωποι, αλλά επειδή αυτή τη στιγμή οι γυναίκες και οι θηλυκότητες βαλόμαστε λίγο περισσότερο, να είμαστε ασφαλείς στα σπίτια μας, στο δρόμο, στην εργασία μας και οπουδήποτε βρισκόμαστε. Και πάντοτε να θυμόμαστε ότι πρέπει να μιλάμε, πρέπει να αναφέρουμε, πρέπει να καταγγέλουμε, και επίσης είναι πολύ σημαντικό, όπως έχεις πει και εσύ, Ραφαέλα, σε άλλα επεισόδια, να χρησιμοποιούμε και τον επαγγελματικό μας, κοινωνικό μας περίγυρο για να στηριχθούμε και να αλληλοστηριχτούμε. Και βάζοντας ακόμα μία διάσταση, θα θέσω τον ρόλο που έχουμε ως παρατηρητές και παρατηρήτριες, γιατί πολλές φορές βρισκόμαστε σε θέση προνομίου όταν συμβαίνουν τέτοια ζητήματα. Ακόμα και όταν δεν είμαστε εμείς τα θύματα, έχουμε μεγαλύτερη δύναμη να μιλήσουμε. Οπότε δεν είναι ανάγκη να μας συμβεί μόνο για να μιλήσουμε. Μπορούμε να μιλήσουμε ακόμα και αν δούμε μια τέτοια συμπεριφορά. Στο δίπλα σπίτι, στο δίπλα γραφείο, δίπλα μας στο δρόμο. Φυσικά η ασφάλεια και η δική μας είναι σημαντική, αλλά καμιά φορά όταν δεν είμαστε εμείς μέσα στην ιστορία, έχουμε μεγαλύτερη ευκολία να αναφέρουμε τα γεγονότα. Και επίσης είναι πολύ πιθανό να επηρεαστούμε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ψυχικά μόνο και μόνο παρατηρώντας αυτά τα γεγονότα, ή και να φέρουμε στοιχεία ενοχής όταν τα κρατάμε από φόβο και δεν μιλάμε. Δηλαδή, εγώ σκέφτομαι τώρα
Και θέλω να σε ρωτήσω, κυρίως για να ακουστεί, γιατί εγώ το ξέρω, ποιος ήταν ο δικός σου στόχος όταν ξεκινήσαμε να συζητάμε γενικότερα για αυτό το podcast? Και εδώ να πω ότι όταν ξεκινήσαμε να λέμε ποια μορφή θα έχει το podcast, είχαμε αλλάξει αρκετές μορφές. Να έρχονται οι άνθρωποι να πούν τις ιστορίες τους, να έρχονται οι γυναίκες. Φοβόμασταν εκεί το κομμάτι της στοχοποίησης πάρα πολύ, γιατί είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα. Και εδώ θέλω να σου ξανακάνω την ερώτηση και να σου πω ποιος ήταν ο δικός σου στόχος. Ένας έστω θήτης, ώστε να μπορέσουμε να μιλήσουμε και να κατανοήσουμε καλύτερα το τι είναι αυτό το οποίο μπορεί να οδηγεί ορισμένα άτομα στο να έχουν τέτοιες συμπεριφορές, αλλά και πώς τις καταλαβαίνουν. Και όταν λέω πώς καταλαβαίνουν, εννοώ πώς τις εκλαμβάνουν. Το τι μπορεί να τις πυροδοτεί, τι συναισθήματα μπορεί να φέρει. Η αλήθεια είναι ότι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος εκεί έξω, ο οποίος έχει υπάρξει θήτης σε τέτοιες ή άλλες συμπεριφορές που έχουμε συζητήσει. Τις έχει καταλάβει, τις έχει κατανοήσει, φαντάζομαι ότι έχει μετακινηθεί από εκεί και θέλει να μοιραστεί την ιστορία του μαζί μας. Ακόμα και αν δεν έχει μετακινηθεί. Για μένα θα ήταν πάρα πολύ ωφέλιμο το να μας δώσει μια τέτοια δυνατότητα και να τη δώσουμε πίσω εδώ στο κοινό. Το οποίο υποθέτω κατά ένα τεράστιο ποσοστό πρόκειται για ανθρώπους, κυρίως γυναίκες, που είτε έχουν αντιμετωπίσει τέτοιες κακοποιητικές συμπεριφορές στο χώρο εργασίας ή και έξω από αυτόν, είτε φοβούνται μην βρεθούν σε αυτή τη θέση ή τις έχουν βιώσει ως τρίτη όρη. Κλείνοντας, εγώ θέλω να πω ότι μετά την εμφάνιση του MeToo στην Ελλάδα, που ξεκίνησα με τις δικές μου φίλες και δεν είναι μια μεγάλη στατιστική έρευνα αυτή που θα αναφέρω, να συζητάμε περισσότερο για όλα αυτά τα ζητήματα, νομίζω ότι δεν ξέρω καμία γυναίκα που δεν έχει δεχτεί έστω και μία φορά στη ζωή της κακοποιητική, βίαιη ή παραβατική συμπεριφορά. Μόλις ακούσατε ακόμα ένα επεισόδιο από το podcast Workplace Trauma. Εάν θέλετε να μας ακούτε, ακολουθήστε μας στο Spotify, YouTube ή Apple Podcast. Μπορείς να μοιραστείς και εσύ ανώνυμα ή επώνυμα τη δική σου ιστορία, επικοινωνώντας μαζί μας μέσα από τις πλατφόρμες που ακούτε podcast ή τα social media. Ευχαριστούμε πολύ και τα λέμε την επόμενη φορά.